Χριστός γεννέθεν χαρά στον κόσμο, καλή ώρα, καλή ημέρα, καλό παιδί όψε γεννέθεν. Όψε γεννέθεν κι ουρανός στάθεν, τον εγεννέσεν η Παναγία, τον ανέστεσεν η Παρθένος. Εκαβαλκεύσε χρυσό πουλάρι και κατήγες στο σταυροδρόμι, σταυροδρόμι και μυροδρόμι. Έρπαξαν τον Χιλεβραίοι, Χιλεβραίοι και Μιλεβραίοι. Άσα κρεντήκαν για συγκαρδίαν, έμανες τάξεν χολή και φάντεν, ουμπανες τάξεν μυροσέντον, μυροσέντον και μυροδία. Έρθαν τη Χριστού τα παλικάρια και θυμίζουνε τον νοικοκύρη, νοικοκύρη και βασιλέα. Δε βασόταρες γέλα συμπόρτας, δώσ' σούβας και λεφτοκάρια, για να μεις μας χαρά συμπόρτας. Χρόνια πολλά και πάντα και του χρόνου.